Μία ακόμη αντιπυρική περίοδος έφτασε στο τέλος της. Κοιτώντας πίσω, νιώθουμε υπερηφάνεια και συγκίνηση, γιατί σε κάθε συμβάν που συνδράμαμε, κάθε δέντρο που σώθηκε, κάθε ζωή που προστατεύτηκε, είχε μέσα την ψυχή ενός εθελοντή. Ο ημιτός μας για ακόμη μία χρονιά παραμένει πράσινος, χάρη στην προσπάθεια, την αυταπάρνηση και την αγάπη της ομάδας μας. Οι ημέρες υψηλού κινδύνου μας βρήκαν σε πλήρη ετοιμότητα. Τα οχήματα επανδρωμένα, οι εθελοντές μας σε εγρήγορση. Σε κάθε μέλος μας οφείλουμε ένα τεράστιο ευχαριστώ για τις αμέτρητες ώρες τα ξενύχτια στο κλιμάκιο, τις βόλτες που θυσιάστηκαν, για την τεράστια προσπάθεια και τη μεγάλη καρδιά που δείχνουν κάθε χρόνο, κάθε φορά και σε όλες τις συνθήκες. Ο χειμώνας έρχεται, αλλά εμείς παραμένουμε σε ετοιμότητα, γιατί ο εθελοντισμός δεν βασίζεται σε ημερολόγια, είναι στάση ζωής. Και εμείς θα συνεχίσουμε να στεκόμαστε δίπλα στους πολίτες, δίνοντας τη δική μας μάχη, με ψυχή, δύναμη και αγάπη.